αποφάσισαν να γίνουν παραμύθι. Μια μέρα ο Καραγκιόζης βγήκε από την παράγκα του και στάθηκε κοντά στο παγκάκι. Ξαφνικά είδε ένα σαλιγκάρι που σκαρφάλωνε πάνω σε μια παλιά και σκουριασμένη άκυρα που κρεμόταν στα κάγκελα. Από μακριά όμως ακούγονταν φωνές και έτσι σηκώθηκε να δει τι συμβαίνει. Πήγε ως τα κάγκελα και τι να δει, ο πιγκουίνος και τα καγκουρό έκαναν αγώνα δρόμου. Τα άλλα ζώα παρακολουθούσαν και φώνασαν. Πιγκουίνος, καγκουρό, πιγκουίνος, καγκουρό. Καθώς έτρεχαν, ο πιγκουίνος έπεσε. Έτρεξε τότε ο Καραγκιόζης, τον πήρε αγκαλιά και τον έβαλε στο παγκάκι. Σήκωσε το πόδι του και είδε πως είχε πατήσει έναν κάθι. Το έβγαλε με προσοχή και ο πιγκουίνος σταμάτησε να κουτσένει. Τα υπόλοιπα ζώα, μόλις είδαν πως ο φίλος τους είναι καλά, συγκινήθηκαν, τον χειροκρότησαν, αγκαλιάστηκαν και όλοι μαζί άρχισαν τον χορό. Ακόμα χορεύουν.